Γεια σας αγαπητά παιδιά. Σήμερα έχουμε μία άσκηση, κλασική άσκηση του πρώτου κεφαλαίου στην βιολογία προσανατολισμού. Αμέσως πάμε στα δεδομένα. Έχουμε δύο δείγματα μεταφασικών κυττάρων. Στο πρώτο δείγμα έχουμε 38 μόρια DNA, στο δείγμα 2 έχουμε 40 μόρια DNA. Ποιος από τους δύο οργανισμούς είναι απλοειδής και ποιος διπλοειδής? Εννοείται πως τα δείγματα είναι από δύο διαφορετικούς οργανισμούς, από κύτταρα, από ένα κύτταρο. Το δείγμα 1 είναι από κύτταρο 1 ενός οργανισμού, το κύτταρο 2 είναι από το κύτταρο 2 ενός άλλου οργανισμού και τώρα ένας από τους δύο είναι απλοειδής και ο άλλος είναι διπλοειδής. Για να απαντήσουμε σωστά στην άσκηση πρέπει να θυμηθούμε τι είναι μεταφασικό κύτταρο και σε ποια μορφή είναι το DNA κατά την μετάφαση. Λοιπόν, η μετάφαση είναι μια φάση του κυττάρου, όλοι το γνωρίζουμε. Πριν τη διαίρεση το κύτταρο περνάει από τη μετάφαση. Κατά την μετάφαση το DNA είναι διπλασιασμένο και κάθε χρωμόσωμα αποτελείται από δύο αδελφές χρωματίδες οι οποίες ενώνονται στη θέση του κεντρομεριδίου. Οπότε το μόριο 1 είναι η μία αδελφή χρωματίδα, το μόριο 2 η άλλη αδελφή χρωματίδα. Τα δύο αυτά μόρια είναι ολόιδια. Κατά την διαίρεση του κυττάρου γνωρίζουμε ότι θα αποχωριστούν οι δύο αδελφές χρωματίδες και η μία θα πάει στο ένα κύτταρο, η άλλη στο άλλο. Επομένως, κατά την μετάφαση τα μόρια του DNA είναι σε ζεύγη. Άρα λοιπόν, αφού έχουμε στο πρώτο δείγμα 38 μόρια, αυτό σημαίνει ότι έχουμε 38 δια 2, 19 ζεύγη, μπορούμε να πούμε. Οπότε έχουμε 19 χρωμοσώματα. Και στο δείγμα 2 εφόσον έχουμε 40 μόρια, 40 δια 2 έχουμε 20 χρωμοσώματα. Έτσι αμέσως έχουμε τον αριθμό των χρωμοσωμάτων του κάθε κυττάρου μας. Στο κύτταρο 1 έχουμε 19 χρωμοσώματα, στο κύτταρο 2 έχουμε 20 χρωμοσώματα. Τώρα για να πάμε να δούμε, να θυμηθούμε τι είναι απλοειδής και τι είναι διπλοειδής οργανισμός. Στον απλοειδή οργανισμό τα χρωμοσώματα δεν είναι σε ζεύγη, ενώ στο διπλοειδή οργανισμό τα χρωμοσώματα είναι σε ζεύγη. Επομένως, θα πρέπει ο αριθμός των χρωμοσωμάτων να είναι πολλαπλάσιος του 2. Δεν μπορεί δηλαδή να έχουμε περιττό αριθμό χρωμοσωμάτων, γιατί δεν μπορεί να είναι σε ζευγάρι, σε ζευγαράκια. Πρέπει να είναι άρτιος αριθμός. Βλέπουμε ότι εδώ στο δείγμα 2 έχουμε άρτιο αριθμό χρωμοσωμάτων. Το 20 είναι πολλαπλάσιο του 2. Οπότε αυτός εδώ ο οργανισμός είναι ο διπλοειδής. Επομένως, ο πρώτος οργανισμός είναι ο απλοειδής. Έτσι, το δείγμα 2 είναι από ένα διπλοειδή οργανισμό και το δείγμα 1 είναι από ένα απλοειδές οργανισμό. Αυτά. Καλή συνέχεια.